Ερχόμαστε τώρα να δώσουμε τη λύση σε μία άσκηση για βάσεις δεδομένων. Η άσκηση λέει να δημιουργηθούν κατάλληλοι πίνακες καθώς και οι σχέσεις μεταξύ τους. Κάθε μαθητής έχει ονοματεπώνυμο, ηλικία και αριθμό διπλώματος. Κάθε εκπαιδευτής έχει ονοματεπώνυμο, έτη εμπειρίας, αριθμό διπλώματος και αριθμό διπλώματος εκπαιδευτή. Και τη σύνδεση των πινάκων. Κάθε μαθητής συνδέεται με έναν εκπαιδευτή, αλλά ένας εκπαιδευτής μπορεί να εκπαιδεύσει πολλούς μαθητές. Πάμε τώρα να δώσουμε τη λύση μέσω της SQL. Πάμε στον κώδικα SQL, Create Table. Θα κάνουμε ό,τι μας λέει. Θα κάνουμε τον πίνακα Instructors για τους εκπαιδευτές. Ανοίγουμε παρένθεση και πάμε από κάτω να βάλουμε τα πεδία. Βάζουμε το ID, το οποίο είναι integer, και θα έχει και αυτόματη αρρύθμιση. Επώνυμο. Το οποίο θα είναι, εδώ ξεχάσαμε το taf, γι' αυτό μας το αποκίνησε, το οποίο είναι varchar, και απλά θέλουμε να είναι not null. Πάμε από κάτω. Τι άλλο μας ζητάει για τον εκπαιδευτή? Έτη εμπειρίας, το οποίο θα είναι integer. Και τι άλλο θέλουμε? Και θέλουμε και αριθμό διπλώματος, το οποίο δεν θα είναι ακέραιος, θα είναι αυτά είναι τα πεδία μας. Και εδώ κλείνει η δημιουργία του πίνακα. Αν όλα πήγανε καλά, με αυτόν τον τρόπο θα δημιουργηθεί ο πρώτος πίνακας. Το κάνουμε και copy για να το διατηρήσουμε για μετά, αν και θα μας το βγάλει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Και πατάμε εκτέλεση. Για να δούμε τι λάθος κάναμε. Θα βγάλουμε το auto increment από εδώ για να μπορεί να ξεκινήσει. Ωραία, δημιουργήθηκε. Θα το βάλουμε μετά μαζί με το κλειδί. Ωραία, φτιάξαμε τον πρώτο πίνακα. Πάμε τώρα να φτιάξουμε τον πίνακα students. Πάμε πάλι στον κώδικα SQL. Ανοίγουμε παρένθεση. Θα δούμε τι λάθος έχουμε κάνει εδώ πέρα και το κοκκινίζει.
Πολύ ωραία, ξεκινάμε. Integer. Θα βάλουμε επίσης το full name. Να είναι not null. Θα βάλουμε το age, την ηλικία. Και θα βάλουμε και τον αριθμό διπλώματος. Εδώ κάτι ξεχάσαμε. Και σταματάμε εδώ. Και θα βάλουμε και τον κωδικό εκπαιδευτή. Instructor ID, το οποίο θα είναι int και τελειώνει εδώ ο ορισμός. Ξεχάσαμε το κόμμα από πάνω, για αυτό το κοκκινίζει. Είναι έτοιμη και η δημιουργία του δεύτερου πίνακα. Πατάμε εκτέλεση και δημιουργήθηκε. Μέχρι εδώ δημιουργήσαμε δύο πίνακες. Μπορούμε να πάμε στη δομή και να δούμε τους δύο πίνακες, να δούμε τα πεδία του πίνακα Instructor. Μπορούμε να πάμε στον πίνακα Students και να δούμε τα πεδία του πίνακα Students.